Η Βυζαντινή Αυτοκρατορία βυθισμένη στο χάος. Ένας στρατός που δεν ήταν πια δικός της. Η καταλανική εταιρεία δίχως έλεος εισβάλλει στον ελλαδικό χώρο. Στην αρχή σύμμαχοι, μετά κατακτητές. Πολεμούν τους Οθωμανούς. Εκβιάζουν τον Αυτοκράτορα. Και όταν εκείνος δολοφονεί τον αρχηγό τους, η εκδίκηση ξεκινά. Φωτιά και σφαγές. Τα εδάφη του Βυζαντίου μένουν απροστάτευτα. Στο δεύτερο μέρος της σειράς θα δούμε το πέρασμα των Καταλανών από Θράκη, Μακεδονία και Κεντρική Ελλάδα. Τη πτώση της Αθήνας και τη γέννηση ενός άγνωστου βασιλείου μέσα στην καρδιά της Ελλάδας. Μετά την νικηφόρα πορεία στη Μικρά Ασία, οι Καταλανοί εξαπέλυσαν τη μανία τους στη Θράκη και τη Μακεδονία. Δεν πολεμούσαν πια εχθρούς. Λεηλατούσαν, κατέστρεφαν και σκότωναν. Χωριά ολόκληρα χάνονταν μέσα στη φωτιά και το αίμα. Φτωχοί χωρικοί, αβοήθητοι, γίνονταν θύματα της πιο σκληρής μορφής πολέμου, αυτού που δεν έχει σκοπό παρά μόνο εκδίκηση και πλιάτσικο. Προσπαθούν, χωρίς επιτυχία, να καταλάβουν τη Θεσσαλονίκη, μια πόλη οχυρή, αλλά τρομοκρατημένη από την πολιορκία. Αφού δεν τα καταφέρνουν, στρέφονται αλλού. Τίποτα δεν στάθηκε ιερό μπροστά στη βαρβαρότητα. Ούτε καν το Άγιον Όρος. Από τις περίπου 300 μονές, μονάχα 25 διασώθηκαν. Οι υπόλοιπες βεβηλώθηκαν, λεηλατήθηκαν, καταστράφηκαν. Άγιοι τόποι, βιβλία, λείψανα, κοιμήλια αιώνων, παραδόθηκαν στη φωτιά και τη λεπίδα. Το 1308, μετά από συνωμοσία Βυζαντινών και Δυτικών Βαρώνων που μισούσαν τους Καταλανούς, ο Μπερεγκάρ ντε Ροκαφόρ συνελήφθη και στάλθηκε στην Αμβέρσα, όπου πέθανε φυλακισμένος από αρρώστιες. Η βία των Καταλανών δεν γνώριζε όρια ούτε μέσα στις ίδιες τους τις τάξεις. Άρχισαν να ξεσπούν μεταξύ τους, θεωρώντας ότι αρκετοί αξιωματούχοι πρόδωσαν τον ηγέτη τους. Έτσι, έσφαξαν 15 δικούς τους αξιωματούχους, μόνο και μόνο για να εκτονώσουν την οργή και τη σύγχυσή τους. Ήταν πια ένας στρατός χωρίς χαλινάρι, μια δύναμη ανεξέλεγκτη, δίχως πίστη, χωρίς πατρίδα, μόνο με ένα ένστικτο, την επιβίωση μέσα από την καταστροφή. Οι Βυζαντινοί επιτέλους προσπάθησαν να αντιδράσουν πραγματικά, δίνοντας την ηγεσία του στρατού στον ικανό στρατηγό Χανδρινό. Αυτός με γρήγορες κινήσεις κατάφερε να προκαλέσει πίεση στους Καταλανούς, οι οποίοι παρατάνε τη Μακεδονία και κατευθύνονται προς τον νότο. Καταλαμβάνουν και λεηλατούν τη Θεσσαλία σχεδόν χωρίς αντίσταση. Και πλέον εισέρχονται σε μια νέα επικράτεια, τις Φραγκικές κτήσεις, περιοχές που δεν ελέγχονταν από Βυζαντινούς, αλλά από απογόνους των ίδιων των Φράγκων σταυροφόρων που είχαν αλώσει την Κωνσταντινούπολη το 1204. Ήταν μια ελίτ δυτικής καταγωγής, ισχυρή και βαθιά ριζωμένη στη γη του Νότου, με κάστρα, τίτλους, στρατούς και μεγάλες φιλοδοξίες. Το 1310 οι Καταλανοί φτάνουν στη Θήβα και έρχονται σε συνεννόηση με το Δούκα των Αθηνών, Βάλτερ ντε Μπριέν, συνεχιστή της Φραγκικής κυριαρχίας στην Ελλάδα. Ο Δούκας τους προσλαμβάνει ως συμμάχους για να πολεμήσουν στο πλευρό του ενάντια σε αντιπάλους τοπικούς ηγεμόνες. Οι Καταλανοί αναλαμβάνουν δράση άμεσα, κατακτώντας διάφορες περιοχές. Η δύναμή τους ενισχύεται ακόμη περισσότερο. Στις τάξεις τους προστίθενται νέοι εθελοντές από την Καταλωνία, αλλά και Οθωμανοί, πρώην εχθροί που τώρα μάχονται στο πλευρό τους. Μια νέα δύναμη αναδυόταν, ανεξέλεγκτη, και πλησίαζε στην καρδιά των φραγκικών κτήσεων. Πλησίαζε στην Αθήνα. Ο Βάλτερ ντε Μπριέν άρχισε να καταλαβαίνει πού πηγαίνει η υπόθεση. Η καταλανική εταιρεία είχε γίνει υπερβολικά ισχυρή, ένα ξένο σώμα μέσα στην καρδιά του δουκάτου του. Και τότε έκανε το μοιραίο βήμα. Ζήτησε από τους Καταλανούς να εγκαταλείψουν τα εδάφη του. Όχι μόνο να φύγουν, αλλά και να παραδώσουν όλα τα κάστρα που είχαν κερδίσει, πολεμώντας στο πλευρό του. Οι Καταλανοί ζήτησαν να κρατήσουν μερικά για να εγκατασταθούν μόνιμα.
Ο Δούκας όμως απάντησε με προσβολές και αλαζονία. Δεν ήθελε συμφωνία. Ήθελε σύγκρουση και έτσι ετοιμάστηκε να τους εξαφανίσει. Κάλεσε όλους τους Φράγκους συμμάχους του από τη γύρω περιοχή σύμφωνα με τη φεουδαρχική παράδοση της εποχής και πολύ σύντομα ένα τεράστιο στράτευμα είχε συγκεντρωθεί στην Αθήνα. Περίπου 6.000 ιππείς, 8.000 πεζοί στρατιώτες και ανάμεσά τους οι περίφημοι σιδερόφρακτοι υπότες, οι πιο φωνικοί πολεμιστές της εποχής. Οι υπότες αυτοί, βαριά οπλισμένοι, εκπαιδευμένοι στην τέχνη της καταστροφής, ήταν το καμάρι της φραγκικής στρατιωτικής παράδοσης. Όπου όρμησαν, κανείς δεν στάθηκε όρθιος. Οι Καταλανοί, στριμωγμένοι ανάμεσα σε δύο μέτωπα, δεν είχαν πια περιθώριο διαφυγής. Στο βορρά υπήρχε ο Βυζαντινός στρατηγός Χανδρινός. Από τον νότο πλησίαζε ο στρατός του Βάλτερ Ντεμπριέν. Η σύγκρουση ήταν αναπόφευκτη. Συγκρούστηκαν στον Αλμυρό ή στην κοιλάδα του Κηφισού ποταμού στην Κοπαΐδα τον Μάρτιο του 1311. Η τοποθεσία είχε επιλεγεί σκόπιμα από τους Καταλανούς γιατί τους εξυπηρετούσε πολύ. Στην Πεδιάδα, κοντά στη λίμνη, παρέταξαν τις δυνάμεις τους με ένα μεγάλο έλος μπροστά τους. 4.000 ιππείς, 4.000 πεζοί και μαζί τους Οθωμανοί σύμμαχοι. Πεπειραμένοι, σκληροί και αποφασισμένοι να νικήσουν ή να πεθάνουν. Ο Βάλτερ, σίγουρος για τη δύναμή του, διέταξε επέλαση. Οι σιδερόφρακτοι Φράγκοι υπότες, η ελίτ του Μεσαιωνικού πολέμου, όρμησαν. Αλλά το έδαφος τους πρόδωσε. Βαριά άλογα και οπλισμένοι υπότες βυθίζονταν στη λάσπη. Η δύναμη της επέλασης εξαφανίστηκε. Η σύγχυση εξαπλώθηκε. Οι Καταλανοί χτύπησαν χωρίς έλεος. Η μάχη έγινε σφαγή. Η φραγκική στρατιά εξοντώθηκε. Λέγεται ότι δεν επέζησε ούτε ένας στρατιώτης για να μεταφέρει το νέο της καταστροφής πίσω στην Αθήνα. Οι Καταλανοί δεν είχαν πια αντίπαλο. Κατέλαβαν πρώτα τη Θήβα. Την λαιλάτισαν, έσφαξαν τους κατοίκους της χωρίς έλεος, ούτε τα νήπια δεν γλίτωσαν από τη μανία τους. Και έπειτα, το 1311, μπήκαν στην Αθήνα. Εκεί εγκαθίδρυσαν ένα μόνιμο καθεστώς, ένα νέο κρατήδιο με δική του εξουσία και ταυτότητα. Και το κράτησαν για περισσότερο από 7 δεκαετίες. Από το 1311 έως το 1387, το Καταλανικό Δουκάτο των Αθηνών επέζησε χάρη στη μαχητική δύναμη των πολεμιστών του και τις ισχυρές συμμαχίες που κατάφερε να συνάψει με ευρωπαϊκά κέντρα εξουσίας. Οι ανώτεροι αξιωματούχοι της εταιρείας πήραν για συζύγους τις γαλαζοαίματες γυναίκες των Φράγκων ευγενών που είχαν σκοτωθεί στην Κοπαΐδα. Η καταλανική γλώσσα έγινε η επίσημη του νέου κρατηδίου. Οι ελληνικοί πληθυσμοί την περίοδο εκείνη ζούσαν υπό συνεχή καταπίεση. Δεν είχαν δικαίωμα να εμπορεύονται. Δεν μπορούσαν να μεταβιβάσουν την περιουσία τους στα παιδιά τους και ήταν υποχρεωμένοι να ασκούν μόνο αγροτικά επαγγέλματα, κατακτημένοι μέσα στην ίδια τους τη γη. Οι επόμενες 2 γενιές Καταλανών που κυβέρνησαν την Αθήνα μεγάλωσαν μέσα στη χλειδί και την αλαζονία της μεσαιωνικής φεουδαρχίας. Έγιναν δέσποτες και ξέχασαν πως κάποτε ήταν πολεμιστές. Η πτώση δεν άργησε. Το 1387 το καταλανικό καθεστώς κατέρευσε σχεδόν φυσιολογικά. Η οικογένεια των Ατζαγιόλη, ιταλικής καταγωγής, πήρε στα χέρια της την εξουσία στην Αθήνα και με αυτό έκλεισε το κεφάλαιο της καταλανικής εταιρείας στον ελλαδικό χώρο. Πολλοί από τους εναπομείναντες Καταλανούς επέστρεψαν στη Σικελία ή πίσω στην Καταλωνία από όπου είχαν ξεκινήσει. Η ιστορία της καταλανικής εταιρείας δεν είναι απλώς η αφήγηση μιας ομάδας μισθοφόρων. Είναι καθρέφτης της παρακμής μιας εποχής. Καταγράφει τη δραματική αδυναμία τόσο του Βυζαντίου όσο και των Φράγκων ηγεμόνων να υπερασπιστούν τα εδάφη τους, ακόμη και απέναντι σε ανοργάνωτους αλλά αδυσόπιτους τυχοδιώκτες. Η καταλανική εταιρεία σάρωσε τον ελλαδικό χώρο με εξαίρεση την Πελοπόννησο, αφήνοντας πίσω ερείπια. Συνέτριψε τις καλύτερες δυνάμεις του Βυζαντινού στρατού και το άνθος της φραγκικής υποσύνης. Μια τέτοια αποδιοργάνωση άνοιξε τον δρόμο στους Οθωμανούς, που δεν βρήκαν κράτη, αλλά συντρίμμια. Και πάνω σε αυτά επέβαλαν τη δεσποτική κυριαρχία τους για 4 αιώνες,
Οι Καταλανοί έμειναν στη μνήμη για τη βία, τη σκληρότητα και την παντελή απουσία κάθε πολιτιστικής ευαισθησίας. Η παρουσία τους πέρασε στη λαϊκή μνήμη ως μια σκοτεινή κατάκτηση. Πρέπει να αναφέρουμε βέβαια ότι 7 αιώνες αργότερα, σε μια σπάνια στιγμή ιστορικής ενσυναίσθησης, η πολιτική ηγεσία της σύγχρονης Καταλωνίας χρηματοδότησε την αναστήλωση μιας μονής στο Άγιο Όρος. Μια συμβολική κίνηση που ίσως δηλώνει μια σιωπηλή πολιτισμική συγγνώμη, ίσως ακόμη και μια απόπειρα να συμφιλιωθεί το παρελθόν με το παρόν, εκεί όπου η ιστορική μνήμη συναντά τη συνείδηση. Αν σας άρεσε η σειρά, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας και αφήστε ένα like, γιατί η στήριξή σας μετράει.